και Κοσμάκη στην περιοχή του Αθανασίου. Στην καρδιά της άμυνας κεφαλιά 1-1 από τον Αναστασόπουλο. 1-1 λοιπόν από τον Ναγιάρ, ο οποίος μπήκε και με καθοδή κεφαλιά ισοφαρίζει. Εκτέλεση δυνατά. Ο Αθανασίου μπλοκάρει, όχι, χάνει την μπάλα, είναι γκολ. 2-1 από την ανατροπή από τον Μαρουκάκη, αν δεν κάνω λάθος. Στο δεύτερο δοκάρι, μέσα στην περιοχή ο Μαρουκάκη, γκολ, 1-0. Ο Γιοβάνοβιτς είχε μείνει μόνος του ο Σέρβος σε μια αδράνεια της άμυνας. Έστω στο αντίο της αναμέτρησης, Μονιάκης λοιπόν με πολύ φάλτσο, κεφαλιά, γκολ από τον Ξενοδόχοφ, απίστευτο. 1-1 ισοφάριση στο έκτο λεπτό των καθυστερήσεων από τον πορτιέρο της ΑΕΛ, ο οποίος σώζει το αίτητο και δίνει το βαθμό. Έστω στο αντίο της αναμέτρησης, Μονιάκης λοιπόν με πολύ φάλτσο, κεφαλιά, γκολ από τον Ξενοδόχοφ, απίστευτο. 1-1. Η κεφαλιά, ο Μαρουκάκης σε θέση βολής, γκολ, 1-0, δεν μπόρεσε να σώσει ο Χιώτης. Και ο Μαρουκάκης αρχικά, Αναστασόπουλος κόβεται, η μπάλα κάτω στον Ουρτάδο, η πάσα στον Αναστασόπουλο για το Μαρουκάκη, τέτα-τέτ, 2-0. Πρώτο σκόρερ ξανά στο πρωτάθλημα ο Μαρουκάκης που πανηγυρίζει με το... Ο Στάθης Μωσιάδης. Να πούμε ότι νέο πρόσωπο, όπως αναφέρθηκες και εσύ, είναι ο Σουλεϊμάν Όμο. Θέλεις να πούμε κάτι, Κώστα? Ναι, θα πούμε για αυτή την κίνηση που έκαναν οι ποδοσφαιριστές, Έλενα. Είναι μια αντίδραση των ποδοσφαιριστών. Για να μπει στην θέση του οδηγού. Μίλαν Μπόγιοβιτς εκτελεί και σκοράρει. 1-0 η ΑΕΛ. Ανοίγει το σκορ, ανοίγει τον δρόμο για μια πολύ σημαντική νίκη στο μεγάλο ντέρμπι της 22ης αγωνιστικής, πέμπτο γκολ του Σέρβου Μίλαν Μπόγιοβιτς. Δεν έχουν κοπάσει οι διαμαρτυρίες, ο Σάκης Τσιόλης καλεί τους συναδέλφους να κάθεται στον πάκο, Βαρέλα παίρνει φόρα, εκτελεί γκολ. 0-1 στο 71ο λεπτό της συνάντησης. Το γκολ αυτό ενδεχομένως ένα από τα αγαπημένα παιδιά της Λάρισσας. Ο coach, ναι, πού να μας μιλήσει ο coach. Ομάδα από τη Super League. Νομίζω το ελληνικό ποδόσφαιρο έλειψε πάρα πολύ αυτός ο υπέροχος κόσμος. Ο στόχος της ανόδου επετεύχθη, η νύχτα έγινε η μέρα, με τους φίλους της ομάδας να ευελπιστούν ότι θα ζήσουν ανάλογες στιγμές και στη μεγάλη κατηγορία την επόμενη σεζόν. Με φάλτσο, Γιοβάνοβιτς 1-1. 1-1, πήρε το αίμα του πίσω ο Σέρβος.
Και πριν καλά κοπάσουν οι πανηγυρισμοί από τους γηπεδούχους, έρχεται η ισοφάριση στο 56. Αυτήν βάζει Βαρέλα, σουτ κατευθείαν, γκολ! Φανταστικό γκολ από τον Ουρουγουανό. 1-2 από τον Νίκο Βαρέλα. Χάθηκε η μπάλα, στείλει άλατος ο Παγούδης και 1-2. Φανταστικό γκολ. Και τώρα η ΑΕΛ κάνει μια ανατροπή από το 1-0 και έρχεται αυτό το 1-2 που την καθιστά όχι μόνο οδηγό αλλά και σχεδόν σίγουρη πρωταθλήτρια. Και ας βιαζόμαστε να το σχολιάσουμε αυτό. Δείτε ξανά με όλη του την άνεση, σημάδεψε, πολύ δυνατό, 1-2 από τον Νίκο Βαρέλα.